Καλώς ορίσατε στο Youth Talk CY. Είμαστε σήμερα με την Παρασκευή Τζέου, πρόεδρο του Cyprus Stop Trafficking. Παρασκευή μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Χαιρόμαστε που σε έχουμε μαζί μας. Ευχαριστούμε που αποδεχτήκες και την πρόσκληση μας. Και εγώ χαίρομαι που είμαι εδώ. Λοιπόν, θέλεις να ξεκινήσουμε να πεις λίγα πράγματα για τον εαυτό σου, για την προεδρία σου στον οργανισμό, πώς ξεκίνησες, Εννοείται. να σε γνώρισε και ο κόσμος. Λοιπόν, ονομάζομαι Παρασκευή Τζέου. Είμαι μαθηματικός. Το επαγγέλμά μου δεν έχει καμία σχέση με το Cyprus Stop Trafficking. Ανακάλυψα μάλλον ότι υπάρχει trafficking όταν πριν χρόνια είχα γραφτεί στο Σώμα Εθελοντών Κύπρου και ζητούσαν άτομο να κάνει μαθήματα αγγλικών και ελληνικών σε κοπέλες. Οπότε βρέθηκα στο κρατικό καταφύγιο της Κύπρου. Από εκεί ανακάλυψα ότι οι κοπέλες ήταν θύματα trafficking, έψαξα λίγο παραπάνω τι είναι το trafficking και εκεί πέρα ανακάλυψα και την οργάνωση του Cyprus Stop Trafficking και την κυρία Ντρούλα Χριστοφίδου, η οποία την ίδρυσε. Από τότε είμαι εθελόντρια, από ένα σημείο και μετά μπήκα στο διοικητικό και πλέον ανέλαβα σαν εκτελεστική πρόεδρος στο Cyprus Stop Trafficking. Θέλεις να μας εξηγήσεις λίγο τι είναι το trafficking, ποια είναι η ορολογία, τι σημαίνει αυτό το πράγμα, πώς εξηγείται? Ναι, εννοείται. Όταν λέμε για trafficking, μιλάμε για εξαναγκασμό ενός ατόμου στο να εργαστεί κάπου που δεν θέλει, όπως είναι στην περίπτωση σεξουαλικής εκμετάλλευσης, στο να εργαστεί με πολύ χάλια συνθήκες εργασίας, εργασιακή εκμετάλλευση στους άντρες, εξαναγκασμό σε επαιτία. Υπάρχει ένα κομμάτι του trafficking που είναι trafficking για εμπορία οργάνων, το οποίο δεν το έχουμε συναντήσει ευτυχώς ακόμα στην Κύπρο. Στο trafficking θα μπορούσα να εντάξω και κάποια πράγματα τα οποία δεν φαίνονται. Trafficking που συμβαίνει σε άλλες χώρες και τα προϊόντα καταλήγουν σε εμάς, όπως είναι το fast fashion, που πίσω από την γραμμή παραγωγής σε διάφορες αλυσίδες οι οποίες πουλάνε πολλά προϊόντα, υπάρχει εκμετάλλευση παιδιών, όπως και στα ορυχεία στο Κονγκό, που χρησιμοποιούν παιδιά για να βγάλουν τις πρώτες ύλες για τις μπαταρίες που μπαίνουν σε κάποια από τα κινητά μας. Δυστυχώς. Άρα είναι αρκετές οι μορφές και αρκετά πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε και να αναλύσουμε. Στην Κύπρο αυτό που υπάρχει κυρίως είναι η εργασιακή εκμετάλλευση, η σεξουαλική εκμετάλλευση και αρκετά περιστατικά επαιτίας. Και κάτι που ξέχασα και εξαναγκασμός σε γάμο. Υπάρχει ακόμα εξαναγκασμός σε γάμο? Υπάρχει ακόμα και υπήρχε πρόσφατα μια υπόθεση στην οποία υπήρχε και καταδίκη από το δικαστήριο. Πες μας λίγο για αυτή την υπόθεση. Τι ακριβώς επρόκειτο? Για την υπόθεση την ίδια ακριβώς δεν μπορούμε να μιλήσουμε, για ευνόητους λόγους. Αλλά γενικά φέρνουν κοπέλες οι οποίες είναι Ευρωπαίες από χώρες όπως η Ρουμανία, η Βουλγαρία και τις εξαναγκάζουν σε γάμο σε πολίτες οι οποίοι είναι από τρίτες χώρες για να πάρουν βίζα. Άρα μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ακόμα πλέον αυτό το πρόβλημα με τις βίζες. Και υπήρχε υπόθεση πρόσφατα. Όπως και η επαιτία. Μπορεί να βλέπουμε άτομα τα οποία έρχονται και ζητιανεύουν και από πίσω να υπάρχει κάποιος άλλος που τους εξαναγκάζει στο να ζητιανεύουν. Πες μας λίγο πώς ξεκίνησε το Cyprus Stop Trafficking. Ποιος ήταν ο λόγος που χρειάστηκε να δημιουργήσει μια τέτοια οργάνωση σε ένα νησί τόσο μικρό όπως η Κύπρος? Καταρχήν να πούμε ότι η Κύπρος το 2006 δεν έχει καμία σχέση με την Κύπρο σήμερα, αναφορικά με το trafficking. Το 2006, λοιπόν, η κυρία Ντρούλα Χριστοφίδου άκουσε στο ραδιόφωνο σε μια γαλλική εκπομπή ότι η Κύπρος παρουσιάζαν μάλλον την Κύπρο σαν την καταραμένη νήσο. Γιατί εξέδιδαν τις visa artists, ερχόταν οι κοπέλες, οι οποίες νόμιζαν ότι θα δουλέψουν σε μπειραρίες, στο σερβί, σε τέτοια πράγματα και τις εξοδούσαν στην πορνεία. Και αυτό θεωρούνταν, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο φυσιολογικό. Γιατί ήταν με τις ευλογίες της κυβέρνησης που δινόταν αυτές οι βίζες. Ναι. Έχω φέρει μαζί μου το βιβλίο της οργάνωσης που αναφέρει την ιστορία της οργάνωσης. Να το δείξουμε. Ναι, η ιστορία μιας οργάνωσης. Τέλεια. Μπορούν να το βρουν αυτό το βιβλίο. Μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας στη σελίδα. Ιστορία μιας μη κυβερνητικής οργάνωσης. Ναι. Τέλεια. Και αναφέρει ακριβώς πώς ήταν τα πράγματα τότε. Μπορούμε να διαβάσουμε και κάποια αποσπάσματα, αν θέλετε, γιατί νομίζω είναι αρκετά κατατοπιστικά και είναι μέσα από τα μάτια κάποιου που το ζήσε. Και σίγουρα είναι ακριβή τα στοιχεία.
Βασικά στην Κύπρο υπήρχαν 108 καμπαρέ που λειτουργούσαν με κοπέλες. Μιλούμε για την Κύπρο του 2006 που είχε πολύ λιγότερο πληθυσμό με την Κύπρο του 2025. Ακριβώς. Ένας πάτερ στη Λεμεσό ήταν αυτός που ξεκίνησε πρώτος να φιλοξενεί τις κοπέλες. Προσπαθούσε να σώσει κοπέλες από τα καμπαρέ ο Πάτερ Σάβας και τις φιλοξενούσε σε διάφορες περιοχές. Η κυρία Ανδρούλα αρχικά όταν άκουσε ότι το νησί της είναι στην ουσία χαρακτηρίζεται ως καταραμένο εντός εισαγωγικών εξαιτίας αυτής της βίζας, δεν το πίστεψε, έγινε εξωφρενών, πήρε τηλέφωνο του δημοσιογράφου, η οποία δημοσιογράφος είχε κάνει έρευνα πιο πριν το παρουσιάσει. Λογικό. Και μετά ήρθε στην Κύπρο για να το διαπιστώσει η ίδια της και εκεί πέρα γνώρισε τον Πατέρ Σάβα. Από ό,τι μου έχει περιγράψει η ίδια, όταν είδανε πρώτη φορά τις κοπέλες, ήταν σε άσχημη κατάσταση, ήταν χειμώνας και αυτές ήταν με τα καλοκαιρινά, τα ρούχα, τα ανύπαρκτα τα ρούχα που τις ανάγκαζαν να φοράνε στο καμπαρέ. Κάποιες κυρίες, όταν γύρισε στην Ελβετία, μάζεψε χρήματα, τα έστειλε στον Πάτερ Σάβα, προσπάθησε να μαζέψει ρούχα, αλλά αυτά τα πράγματα δεν ήταν από μόνα τους αρκετά, γιατί δεν υπήρχε καμία χρηματοδότηση, προσπαθούσαν μόνοι τους να σώσουν τις κοπέλες. Ήταν αρκετός κόσμος μπλεγμένος. Συγκεκριμένα, κάπου στο βιβλίο αναφέρει ότι ένας υπουργός, δεν αναφέρει το όνομα, είχε πει ότι οι κοπέλες θέλουν να έρθουν στην Κύπρο και να κάνουν τη συγκεκριμένη καριέρα. Βέβαια, έγινε μεγάλο σκάνδαλο και έγινε μεγάλο... Σκληρή τοποθέτηση συγκεκριμένη. Αρκετά. Βασικά, νομίζω, δεν υπήρχε καν μέσα στο μυαλό του κόσμου ότι αυτό είναι παράνομο. Ναι, ήταν κάτι το φυσιολογικό. Ναι, ήταν κάτι το φυσιολογικό. Που ήταν και αναγνωρισμένο και από το ίδιο το κράτος, δίνονταν και βίζες. Δεν αναγνωριζόταν σαν βίζα καλλιτέχνηδος. Ερχόταν κάποιος καλλιτέχνης εδώ. Δεν είπαν ότι έρχεται κάποιος για να εξωθηθεί στην πορνεία, αλλά όλοι ξέρανε κατά κάποιο τρόπο τι γίνεται. Αρκετοί ξέρανε τι γίνεται. Το Cyprus Stop Trafficking ιδρύθηκε το 2008. Πριν το Cyprus Stop Trafficking ιδρύθηκε η οργάνωση στη Γενέβη, γιατί η κυρία Ανδρούλα δούλευε στη Γενέβη, ζούσε στη Γενέβη, οπότε ξεκίνησε από εκεί. Και μετά ιδρύθηκε το Cyprus Stop Trafficking, κατά κάποιο τρόπο το αδερφάκι του Access στη Γενέβη. Από εκεί και πέρα έγιναν αρκετές εκστρατείες. Το ραδιόφωνο του Άστρα ήταν αυτό που στήριξε την οργάνωση από την αρχή. Γιατί οι περισσότεροι εκείνες τις χρονιές είχαν κλείσει την πόρτα. Ήταν ένα θέμα ταμπού το να αναφέρεται. Όπως και αρκετά θέματα ήταν θέματα ταμπού να αναφερόταν τότε. Σένα ποια ήταν η εμπειρία σου όταν πρώτα είδες τις κοπέλες και ήρθες σε επαφή με αυτές? Οι πρώτες κοπέλες που γνώρισα μέσα στο κρατικό καταφύγιο ήταν λίγο πιο μαζεμένες στην αρχή, γιατί τις έβλεπα μια φορά τη βδομάδα. Όταν ξεκίνησα να πηγαίνω στο καταφύγιο της οργάνωσης του Cyprus Stop Trafficking, γιατί μέχρι πριν 1,5 χρόνο περίπου η οργάνωση διατηρούσε 3 καταφύγια και αρκετά διαμερίσματα. Ναι. Εκεί πέρα ήταν πολύ πιο δύσκολο, ας πούμε, γιατί ήμουν σε καθημερινή επαφή με τις κοπέλες σχεδόν. Έβλεπα παραπάνω τα προβλήματα που αντιμετώπιζαν μια ώρα την εβδομάδα, δεν έδειχνε και πολλά πράγματα. Ήταν η πρώτη φορά που είδα άτομο να έχει κρίση πανικού από κοντά, που προσπαθούσα να καταλάβω αν έπαθε καρδιακό όντως ή αν έχει όντως κρίση πανικού, δεν μπορούσα να ξεχωρίσω τη διαφορά την πρώτη φορά. Είχαν περάσει άτομα τα οποία φοβότανε με το παραμικρό, δηλαδή μπορεί να διάβαζαν στις ειδήσεις ότι οι κοπέλες από Μολδαβία διασώθηκαν από τράφικερς και να πίστευαν ότι μόνο και μόνο επειδή αναφέρεται η χώρα, αυτόματα όλοι οι συγγενείς τους ξέρουν ότι αυτές είναι. Ή πολλές φορές φοβόταν ότι κάποιος θα έρθει από το σπίτι να τους κλέψει. Κλειδώναν παράθυρα, σηκωνόταν, έψαχναν. Πώς κάνουν τα παιδάκια που πολλές φορές ψάχνουν μες στις ντουλάπες, κάτω από τα κρεβάτια, κάπως έτσι, απλά με τα παράθυρα. Τα ψάχναν όλα. Ναι. Ή υπήρχε μια περίπτωση που η κοπέλα ποτέ δεν κατάφερε να ανακάμψει
Νοσηλεύτηκε εδώ στην κλινική στην Αθαλάσσας και μετά μεταφέρθηκε σε μια άλλη κλινική στη χώρα της. Γιατί με το παραμικρό μπορεί να έβλεπε, για παράδειγμα, ένα μπουκάλι νερό, ένα απλό μπουκάλι νερό και κάτι να θυμότανε και εκείνη την ώρα να γινόταν επιθετική, δεν μπορούσε να ελέγξει τον εαυτό της, αισθανόταν ότι απειλούταν. Ήταν πολύ δυνατό, ήταν πολύ μεγάλο το ψυχολογικό τραύμα. Μιλάμε δηλαδή για τραύματα, για εμπειρίες που δεν μπορούσαν να τις βγάλουν, ας το πούμε, από πάνω τους τα θύματα μετέπειτα. Ναι. Υπήρχαν και κοπέλες που κατάφεραν, υπάρχουν και κοπέλες που κατάφεραν και τις έβγαλαν. Και είναι πολύ ευχάριστο να βλέπεις ότι αυτά τα άτομα έχουν προχωρήσει, έχουν πάει παρακάτω, έχουν κάνει οικογένειες, δουλεύουν, κάποιες κοπέλες σπούδασαν. Αλλά υπήρχαν και περιπτώσεις που δεν τα κατάφεραν ποτέ. Και νομίζω κυρίως αυτές που δεν τα κατάφεραν ποτέ είναι αυτές που έχουν υποστεί κακοποίηση από πολύ μικρή ηλικία. Που είχαν πέσει στο κύκλωμα από πολύ μικρές. Και πολλές φορές και από την ίδια τους την οικογένεια. Να προσθέσω και για την εργασιακή εκμετάλλευση που πάντα την αφήνουμε στην άκρη. Ναι, εδώ ήθελα να το πάμε. Λίγο στα ποσοστά, άντρες, γυναίκες, πώς εξελίχθηκε το τράφικινγκ πλέον. Στους άντρες, κυρίως είχαμε εργασιακή εκμετάλλευση. Άθλιες συνθήκες εργασίας, πολλές φορές χωρίς φαγητό, χωρίς νερό. Υπήρχε περίπτωση που ο ιδιοκτήτης της φάρμας τους είχε αφήσει, για παράδειγμα, ένα τενεκεδάκι που με το ίδιο τενεκεδάκι θα βάζανε νερό, με το ίδιο τενεκεδάκι θα πίναν νερό, οι μισθοί τους ανύπαρκτοι. Οι άντρες, βέβαια, αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν από την αρχή που ήρθαν στην Κύπρο είναι να βρουν δουλειά για να στείλουν χρήματα στην οικογένειά τους, οπότε προχωρούσαν κάπως πιο γρήγορα. Ναι. Κάποιες περιπτώσεις μπορεί να μείναν παραπάνω στο καταφύγιο, αλλά η πλειοψηφία των περιπτώσεων προσπαθούσαν να προχωρήσουν και να πάνε παρακάτω για να στείλουν χρήματα στην οικογένειά τους. Πώς ένας άντρας όμως κατά τη διάρκεια της μετανάστευσης, της οικονομικής μετανάστευσης του, προσπαθώ να βρω έναν καλύτερο μέλλον, μια καλύτερη δουλειά, εμπίπτει θύμα trafficking. Πώς μπορεί να συμβεί αυτό? Μπορεί να έρθει στην Κύπρο ή σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, απλά αναφέρω την Κύπρο γιατί είμαστε εδώ, να ξεκινήσει να εργάζεται σε φάρμα και στη φάρμα να μην τον πληρώνουν, να εργάζεται πέραν των ωρών εργασίας, να μην μένει σε συνθήκες βιώσιμες. Για παράδειγμα, θυμάμαι ότι το σπίτι δεν είχε καν πάτωμα σε κάποιες περιπτώσεις, ήταν απλά στο χώμα. Χώμα τούβλα. Οπότε αυτό είναι φανερά παραβίαση των δικαιωμάτων, των εργασιακών των δικαιωμάτων. Και εδώ πώς μπορεί να βοηθήσει το Cyprus στο trafficking, πώς έρχεται και παίρνει έναν εργαζόμενο μέσα από αυτές τις συνθήκες? Το Cyprus στο trafficking δεν παίρνει έναν εργαζόμενο από αυτές τις συνθήκες. Είναι η αστυνομία που κάνει τις επιχειρήσεις για να πάρει τον εργαζόμενο, γιατί εμείς δεν έχουμε το δικαίωμα να πάμε και να πούμε. Αλλά πολλές φορές δεχόμαστε καταγγελίες από κόσμο. Μπορεί κάποιος να στείλει μήνυμα στο Messenger, να στείλει μήνυμα στο email, να στείλει κάποιο email. Αυτό το email ή το μήνυμα στο Messenger θα το χειριστεί το Cyprus στο trafficking και θα το προωθήσει παρακάτω στην αστυνομία, χωρίς να φαίνονται τα στοιχεία. Ο οργανισμός πώς συνεργάζεται με την αστυνομία, ποια είναι η σχέση σας με την αστυνομία, πώς συνεργάζεστε, πώς συνεχίζετε η συνεργασία σας μέσα από τα χρόνια? Η συνεργασία μας είναι αρκετά καλή. Απλά αναφέρουμε περιστατικά στην αστυνομία, όπου χρειαστεί βοήθεια ή στο κρατικό καταφύγιο ή σε κάποιες άλλες περιπτώσεις με άτομα θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε. Να βρούμε αν χρειάζονται ρούχα ή υλικά αγαθά, αν χρειάζεται κάτι άλλο, να προσπαθήσουμε να κάνουμε καμπάνιες. Από εκεί και πέρα έχει τύχει να οργανώσουμε ενημερωτικές καμπάνιες με την αστυνομία, να συμμετέχουμε μαζί σε ραδιοφωνικές εκπομπές, τέτοια πράγματα. Να πούμε τώρα εδώ πλέον ο ρόλος μας δηλαδή είναι πιο ενημερωτικός. Παλιότερα που υπήρχαν τα καταφύγια, ήταν και λίγο πιο έντονη η συνεργασία. Όχι έντονη, συγγνώμη, λάθος λέξη, ήταν παραπάνω η συνεργασία μας με την αστυνομία. Γιατί υπήρχαν και τα καταφύγια μέσα, έπρεπε να γίνουν άλλα βήματα. Όπως και με το Ευημερίας. Ναι. Τώρα δεν υπάρχουν τα καταφύγια καθόλου. Όχι, τα καταφύγια έχουν κλείσει. Υπάρχει το κρατικό καταφύγιο, το οποίο σε σχέση με το 6 και το 8 που είχε ξεκινήσει η οργάνωση,
έχει αναβαθμιστεί πάρα πολύ και μπορεί να φιλοξενήσει πολύ κόσμο. Υπάρχει άλλη μια οργάνωση η οποία έχει διαμερίσματα και για τους άντρες να φιλοξενούνται και αυτοί σε διάφορα άλλα μέρη τα οποία υπάρχουν από το Ευημερίας. Από το Γραφείο Ευημερίας. Ναι. Ο κόσμος, αν βρει ή αν θεωρεί ότι εντόπισε κάποιον πρόβλημα ή κάποιον πρόσωπο που εμπίπτει σε trafficking, σε εμπορία πρόσωπων, πώς μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας? Μέσω της σελίδας μας στο Facebook, μέσω του Instagram, υπάρχει και λογαριασμό στο Instagram να μας στείλουν μήνυμα, μέσω email και επίσης μπορεί να επικοινωνήσει ανώνυμα και να καταγγείλει απευθείας το 1497 στην αστυνομία. Άρα 1497 είναι η γραμμή της αστυνομίας και από εκεί και πέρα με όποιο άλλο μέσο θέλει. Και είχαμε και πρόσφατα καταγγελίες για περιπτώσεις και ειλικρινά χαιρόμαστε κάθε φορά. Χαιρόμαστε που υπάρχει κόσμος που καταγγέλει, όχι που υπάρχουν. Εννοείται. Αλλά είναι καλό όταν βλέπουμε κάτι, ακούμε κάτι, όταν βλέπουμε κάτι ότι πάει στραβά, όταν ακούσουμε για κάποια άτομα τα οποία δεν έχουν το διαβατήριό τους ή εργάζονται υπερβολικές ώρες ή ένα άτομο το οποίο θα παρακολουθείτε έντονα, δεν θα μπορεί να κινηθεί ελεύθερα. Όλα αυτά τα πράγματα είναι σημάδια και καλό είναι να αναφέρονται. Μπορεί να μην είναι τίποτα, αλλά μπορεί να είναι και κάτι σημαντικό. Καλό είναι δηλαδή να μην φοβόμαστε, να μιλήσουμε, να πούμε κάτι, να γίνει η έρευνα. Εννοείται. Και αν δεν είναι κάτι, δεν είναι κάτι απλά. Ναι. Ωστόσο, αν είναι κάτι και δεν έχουμε μιλήσει, τότε έχουμε πάρει κάποιον άνθρωπο στο λαιμό μας. Αυτό ισχύει όχι μόνο για το trafficking, για όλες τις περιπτώσεις. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε πίσω στο βιβλίο. Πες μας λίγο, έχει κάποιες μαρτυρίες, Έχει τις πρώτες δίκες μέσα από τις οποίες παρακολούθησε η κυρία Χριστοφίδου. Εννοείται ότι δεν είναι τα ονόματα μέσα. Έχουν αλλάξει κάποια πράγματα στο δικαστικό σύστημα, αλλά δυστυχώς πρέπει να γίνουν πολλά βήματα. Γιατί ακόμα υπάρχουν καθυστερήσεις σε δίκες και υπάρχουν δίκες που εκκρεμούν που είναι χρόνια τώρα. Σίγουρα δεν είναι η κατάσταση που ήταν παλιότερα. Στο βιβλίο γενικά υπάρχει όλη η ιστορία της οργάνωσης από το 2006 μέχρι το 2022 και το πώς εξελίχθηκε η Κύπρος. Εσείς, γνώμη δική σας, πώς εξελίχθηκε η Κύπρος, πώς είναι τα πράγματα τώρα, πώς ήταν παλιά, επρόδευσαμε, μείναμε στάσιμοι? Σίγουρα δεν μείναμε στάσιμοι, γιατί από εκεί που ήταν φανερό το τράφικινγκ και κανένας δεν θα μπαίνει στη διαδικασία να καταγγείλει, γιατί σκεφτόταν όλοι ότι ήταν κάτι φυσιολογικό, ας πούμε. Έχουμε βρεθεί πλέον ότι δεν υπάρχουν τα καμπαρέ. Έχουν κλείσει τα καμπαρέ. Βέβαια, συνεχίζει να γίνεται το τράφικινγκ σε κάποιες μπειραρίες. Να μην ξεχνάμε ότι η Κύπρος είναι τουριστικός προορισμός. Οπότε, αν κάποιος διαβάσει μια αγγελία για εργασία, για παράδειγμα, ότι ζητάνε κοπέλες για να εργαστούν σε μπειραρία, δεν είναι κάτι που δεν θα το πιστέψει, θα έρθει να εργαστεί. Μπορεί να πέσει σε κάποια παγίδα, θέλει προσοχή. Από εκεί και πέρα υπάρχει το διαδικτυακό τράφικινγκ, δεν είναι δόκιμος όρος, αλλά υπάρχει τράφικινγκ μέσα σε σελίδες οι οποίες έχουν περιεχόμενο πορνό. Πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο πλέον? Να εξαναγκάσουν κάποιον να συμμετέχει και να κάνει πορνογραφικό υλικό. Και ανταλλαγή φωτογραφιών εννοείται. Και ανταλλαγή φωτογραφιών, ναι. Θεωρείτε ότι υπάρχουν μικρές κοπέλες και αγοριά που εμπίπτουν άθελά τους σε κάτι τέτοιο, χωρίς να το καταλαβαίνουν ταυτόχρονα? Γιατί με το διαδίκτυο είναι κάτι πολύ φυσιολογικό να μιλάμε με αγνώστους. Ναι. Πλέον. Οπότε αν το να γίνεις manipulated, να σε εξαναγκάσει κάποιος να κάνεις κάτι διαδικτυακά, για έναν, ας πούμε, 14χρονο, 15χρονο, ίσως να είναι κάτι πολύ απλό για κάποιον έμπειρο. Το κάνει αυτό συχνά. Πώς μπορεί να προστατευτεί ένα παιδί από αυτά, τι μέτρα πρέπει να λάβουν και οι γονείς για το παιδί? Γιατί είναι κάτι καινούριο το συγκεκριμένο, συγκεκριμένο θέμα. Το είχαμε παλιά.
δύσκολο θέμα για να είμαι ειλικρινής και τα μέτρα που μπορούν να πάρουν. Γιατί βασικά το καλύτερο είναι να υπάρχει εμπιστοσύνη και να μπορεί να μιλήσει το παιδί με το γονιό του για να αναφέρει κάποια περιστατικά. Επίσης, καλό είναι να γίνουν καμπάνιες ενημέρωσης για να ξέρουν ότι αυτό το πράγμα είναι παράνομο, δεν μπορεί κάποιος να σε εξαναγκάσει. Και εκτός από το ότι είναι παράνομο, εντάξει, μιλάμε για εφηβούς, ελπίζω ότι μπορεί να ξεφύγει κάτι, ας πούμε, αλλά δεν θα είναι πάλι με τη θέλησή τους. Δεν μπορώ να πω ότι ένα 14χρονο και ένα 15χρονο θα σκεφτεί να ανεβάσουν φωτογραφίες. Έχουμε βέβαια δει και αρκετά περιστατικά που γίνονται με AI. Ακόμα ένα καινούριο Ναι. που μιλούμε για παραβίαση και προσωπικών δεδομένων και πνευματικών δικαιωμάτων και τα πάντα. Όλα, τα πάντα. Δηλαδή, είναι πολλά τα πράγματα που βγαίνουν κατά καιρούς και θέλει αρκετό ψάξιμο σε αυτό το κομμάτι για να καταλήξουμε στο ποια είναι η καλύτερη τακτική που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος για να το αποτρέψει. Σίγουρα καλό είναι να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να ενημερωνόμαστε, να ξέρουμε τι γίνεται και από εκεί και πέρα βλέπουμε ανάλογα με την περίπτωση. Και να επικοινωνούμε, όσο πιο πολύ γίνεται να επικοινωνούμε. Πάνω απ' όλα. Θέλεις να μοιραστείς μαζί μας, έτσι όχι με πολλές λεπτομέρειες, έτσι μια περίπτωση που σε στιγμάτισε ενός άνθρωπου μέσα από την οργάνωση. Είτε μιας κοπέλας, είτε ενός άντρα, είτε οποιοδήποτε που σε έκανε να πεις ναι, τώρα εγώ θέλω να ασχοληθώ με εσάς, να σας βοηθήσω, θέλω να βγάλουμε κι άλλον αυτό το θέμα παρά έξω. Ποια είναι εκείνη η περίπτωση που είπες ότι πρέπει να σταματήσει το πράγματα με φτάνουν. Σε κάθε περίπτωση. Σε κάθε περίπτωση. Ναι. Δεν υπάρχει κάποια περίπτωση που δεν το λες αυτό. Είναι η κάθε περίπτωση και είναι κάθε περίπτωση ξεχωριστή. Ακόμα και πράγματα που πολλές φορές μπορεί να ανακαλύψω κατά λάθος, που δεν τα βλέπω να γίνονται μπροστά μου. Ναι. Ακόμα και αυτά λες δεν γίνεται. Είναι εξωπραγματικό. Ναι. Δηλαδή, όταν πρόσφατα είδα τις συνθήκες εργασίας σε κάποιες αλυσίδες ρούχων με χαμηλές τιμές, δεν ξέρω ακριβώς μάρκες, γι' αυτό δεν... Οπότε και εκεί πέρα είναι που λες, μα γιατί? Γιατί να χρησιμοποιούν παιδιά, για παράδειγμα, και παιδική εργασία για τέτοια πράγματα. Οπότε δεν υπάρχει κάτι που είναι τόσο χαρακτηριστικό. Είναι όλα το ίδιο χάλια. Είναι το ίδιο ανεπιτρέπτσα. Δεν μπορείς να πεις για κάποιο, εντάξει, αυτό μπορώ να το δικαιολογήσω. Δεν υπάρχει κάτι. Ποια είναι η ευθύνη δική μας όταν έρχεται στο fast fashion? Τι θα έλεγατε ότι κάπου πρέπει να σταματήσει, γιατί κάπου φέρουμε και εμείς οι ίδιοι αγοράστες ευθύνη, στο ότι συνεχίζεται η κατάσταση? Να σκεφτούμε ότι κάτι πολύ φτηνό δεν είναι απαραίτητα το ίδιο, δεν έχει παραχθεί με τη σωστή διαδικασία και επίσης να μην αλλάζουμε τα πράγματα που έχουμε ελαφρά την καρδία και τόσο εύκολα. Είμαστε πιο ευσυνείδητοι. Ναι. Δεν χρειάζεται επειδή ένα κινητό κολλάει να αλλάχτεί. Αν δεν είναι μέρος της δουλειάς σου. Γιατί για κάποιους μπορεί να είναι αναπόσπαστο κομμάτι της δουλειάς τους. Ναι. Αλλά για την πλειοψηφία του κόσμου μπορεί να είναι ότι δεν μπορεί να κάνει ένα καλό βιντεάκι. Ή δεν μπορεί να μπει στο Instagram. Ακριβώς. Οπότε, ίσως να σκεφτούμε και λίγο από πίσω τι υπάρχει. Ποια είναι η κατάσταση μας πλέον με τα κατεχόμενα? Να το αγγίξουμε. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουμε κάνει αρκετές καμπάνιες με τα κατεχόμενα, με ομάδες των κατεχομένων. Και με την Καγιάτ και με το Human Rights Platforms έχουμε και κάποια συνάντηση σε 2 εβδομάδες με άλλη ομάδα των κατεχομένων. Τα πράγματα στα κατεχόμενα είναι πάνω κάτω το ίδιο όπως ήταν στην Κύπρο στην αρχή, στην ελεύθερη Κύπρο στην αρχή. Μπορεί και χειρότερα. Υπάρχουν κάποιοι δήμαρχοι, όπως ο Δήμαρχος Λευκωσίας, ο οποίος έκλεισε τα καμπαρέ. Αλλά υπάρχουν άλλοι οι οποίοι αρνούνται να τα κλείσουν. Είχαμε πρόσφατα την αυτοκτονία μιας κοπέλας, η οποία είτε ήταν αυτοκτονία είτε ήταν εξαναγκασμός, προσωπικά δεν μου κάνει διαφορά, γιατί από αυτά που βίωσε αναγκάστηκε. Υπάρχουν οι student visa που δίνονται στα κατεχόμενα
Και είχε γίνει κιόλας και μια ανακοίνωση από την Νιγηριανή κυβέρνηση να μην έρχονται άτομα από την Νιγηρία στη Βόρεια Κύπρο, όπως το ανακοίνωσαν, γιατί είναι παράνομα εδάφη και μπορεί να θέσουν να πέσουν θύματα τράφικινγκ. Έρχονται, κάνουν αιτήσεις σε πανεπιστήμια τα οποία δεν υπάρχουν εκεί, είναι παγίδες και τους εξωθούν σε πορνεία. Επίσης, κατά τη γνώμη μου, καλό είναι να υπάρχει συνεργασία μεταξύ των ΜΚΟ και της αστυνομίας και των κατεχομένων και των ελεύθερων περιοχών, για να μπορέσει να σταματήσει και η παράνομη διακίνηση θυμάτων. Ήταν η επόμενη Γιατί ερώτηση. αν ένα άτομο πέσει θύμα στα κατεχόμενα, είναι λογικό ότι η αστυνομία εδώ στα ελεύθερα δεν μπορεί να κάνει έρευνες εύκολα. Έχουν αναγνωριστεί θύματα από τα κατεχόμενα, βέβαια, για ανθρωπιστικούς λόγους και γιατί οι περιπτώσεις τους μπορούσαν να ερευνήσουν πιο εύκολα την υπόθεση. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να γίνει έρευνα. Υπάρχει διακίνηση λόγω της πράσινης γραμμής, είτε από και προς, είτε από κατεχόμενα προς ελευθερές, είτε και το αντίστροφο. Εννοείται ότι υπάρχει. Και είχαμε και μια καταγγελία και πρόσφατα που μας έστειλαν. Βέβαια, αυτό δεν έμπαινε στην κατηγορία του τράφικινγκ, ήταν παρανόμη διακίνηση. Ήταν άλλη περίπτωση. Ναι. Αλλά ναι, σίγουρα υπάρχει. Αυτό δεν έχει αλλάξει καθόλου. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να πέσει θύμα στα κατεχόμενα και απλά να τον παρατήσουν κάπως, έτσι ώστε να μπορέσει να περάσει στα ελεύθερα. Και βλέπουμε ότι είναι το μόνο κομμάτι που ανέφερες που δεν υπήρξε πρόοδος στο θέμα της εμπορίας προσώπων. Αλλά δεν ξέρω πώς ήταν παλιότερα. Ταυτόχρονα. Ναι, οπότε δεν μπορώ να συγκρίνω. Ωραία, αλλά το ότι υπάρχει ακόμα σε πολύ έντονο βαθμό. Ναι, είναι ανεπιτρέπτο. Εννοείται. Έχουμε άτομα που όντως βλέπουμε ότι έρχονται με student visas. Θέλουν όντως να σπουδάσουν, να καλλιεργήσουν τη ζωή τους, επέφτουν μέσα σε την παγίδα. Και δεν ξέρουν πού έρχονται. Δεν ξέρουν την κατάσταση στο νησί, δεν τους την παρουσιάζει κανείς. Άρα δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν ξέρουν τι συμβαίνει. Ούτε εμείς ξέρουμε βέβαια ξεκάθαρα, δεν έχουμε ξεκάθαρη εικόνα, φανταζόμαι, στο τι γίνεται καθαρά στα κατεχόμενα. Απλά δεν ξέρουν κιόλας ότι πάνε σε κατεχόμενα εδάφη. Πολλοί από αυτούς. Όχι. Είχε τύχει να γνωρίσω φοιτητή που ήταν σε κανονικό πανεπιστήμιο, σε πανεπιστήμιο το οποίο υπάρχει, αλλά δεν ήξερε στην αρχή ότι θα πήγαινε σε πανεπιστήμιο στα κατεχόμενα και δεν θα μπορούσε να περάσει στα ελεύθερα. Και μετά το πτυχίο του μπορεί σπούδασε και γύρισε. Ναι, λογικά δεν ξέρω. Λογικά θα αναγνωρίζονται, πιστεύω. Δεν ξέρω τι γίνεται σε αυτό το κομμάτι. Δεν το έχω ψάξει. Έχουμε ψάξει μόνο το κομμάτι της student visa με τα πανεπιστήμια φαντάσματα, στα οποία εξωθούν στην πορνεία. Αλλά στις ελεύθερες περιοχές μπορεί να περάσει κάποιος με αυτήν τη student visa. Όχι. Ωραία, σημαντικό να το αναφέρουμε. Δεν μπορεί να περάσει νόμιμα. Ωραία, δεν μπορεί να περάσει νόμιμα. Έγινε, Αλλά υπάρχουν, όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει τρόπος. Βασικά δεν ξέρω πώς, αλλά μπορούν να περάσουν από τα κατεχόμενα στα ελεύθερα, γιατί περνάνε έτσι κι αλλιώς. Περνάνε έτσι κι αλλιώς. Και υπάρχει κάποιος τρόπος να γίνει transfer. Για παράδειγμα, θέλει όντως να σπουδάσει και να καλυφθεί από τις ελεύθερες περιοχές. Υπάρχει η δυνατότητα να δοθεί στο συγκεκριμένο άτομο η ευκαιρία να κάνει όντως αυτό που ήθελε να κάνει. Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο, δεδομένου ότι προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο και της Λευκωσίας. Οπότε αν ήταν ξεκάθαρα παρανόμο εξ αρχής. Ναι. Είτε ήταν εις γνώση του, και επίσης δεν υπάρχει κάποια συνεργασία για να μπορεί να γίνει αυτό. Μεταξύ των αρχών, σε αυτό το κομμάτι. Να επιστρέψουμε λίγο στα καμπαρέ και στους συνοδούς. Ο πελάτης, αυτός που χρησιμοποιεί τις συγκεκριμένες, ας το πούμε, υπηρεσίες, έχει κάποιο λόγο να αναφέρει, υποκείται στις αρχές, με κάποιον τρόπο? Ο πελάτης εννοείται πρέπει να αναφέρει κάτι αν το δει και επίσης ο πελάτης είναι και συνένοχος ταυτόχρονα. Ο πελάτης, αν κάποιος υποψιαστεί ότι κάποια κοπέλα εξαναγκάζεται και είναι θύμα trafficking και παρόλα αυτά χρησιμοποιήσει τις υπηρεσίες, από ό,τι θυμάμαι έχει ποινή φυλάκισης έως 3 χρόνια ή πρόστιμος 15.000. Άρα υπάρχει και το κομμάτι της νομοθεσίας που αναφέρεται στην ποινικοποίηση του πελάτη.
Γιατί από τη στιγμή που βλέπεις κάτι, δεν πρέπει να χρησιμοποιήσεις αυτές τις υπηρεσίες, ας πούμε. Εγώ να ρωτήσω κάτι πιο λεπτό τώρα. Υπάρχει νόμιμη πορνεία στην Κύπρο? Είναι καταδικαστέων τελείως? Δεν το ξέρω για να στο σιγουρέψω 100%. Σίγουρα υπάρχουν σπίτια που όλοι ξέρουμε πού βρίσκονται, αλλά δεν ξέρω ποια είναι η διαδικασία σε αυτή την περίπτωση και τι χαρτιά και τι μπορεί να κάνει κάποιος σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα, οκ. Σίγουρα κάποιος για να καταλήξει στην πορνεία δεν θα είναι η πρώτη επιλογή. Σίγουρα κάποιες συνθήκες την εξανάγκασαν να καταλήξει εκεί, αλλά δεν ξέρω τι γίνεται και αν μπορεί να πάρει. Όσον αφορά τα social media, έχουμε το φαινόμενο των OnlyFans, που είναι αρκετά μεγάλο, καινούριο, με τεράστια πλατφόρμα, τεράστιο κοινό. Έχουμε τα subscriptions που ουσιαστικά είναι επάγγελμα, πληρώνει κάποιος για να δει το συγκεκριμένο content. Ποια είναι η θέση σας, υπάρχει τρόπος να παίζει κάποιος θύμα trafficking και να καταλήξει με κάποιον τρόπο σε έναν λογαριασμό στο OnlyFans χωρίς ο ίδιος καν να το γνωρίζει? Μπορεί να πέσει θύμα trafficking και να το γνωρίζει. Δηλαδή, αν μια κοπέλα, νομίζω κυρίως κοπέλες, δεν ξέρω αν είναι και άντρες μέσα. Έτσι είναι πιο μεγάλο το ποσοστό στις κοπέλες, τουλάχιστον προς το παρόν. Αν μια κοπέλα, κάποιος της κρατάει το διαβατήριο ή την εκβιάζει και την αναγκάζει να είναι στο φακό και να γυρίσει τα βιντεάκια, αυτό είναι trafficking. Αν πάλι κάποια αποφασίσει ότι θέλει να γυρίσει το βίντεο μόνη της και το ανεβάσει μόνη της και πάρει τα έσοδα μόνη της, είναι άλλη ιστορία. Ωραία, έχουμε αλλά δύο. Μπορεί κάποιος να σε εξαναγκάσει με αυτόν τον τρόπο. Ψυχολογικός εκβιασμός. Δεν είναι πλέον ο εκβιασμός που βλέπουμε στις αμερικάνικες ταινίες. Με το όπλο, με τη βία και με αυτά πάντα. Υπάρχει και ο ψυχολογικός εκβιασμός, ότι αν δεν κάνεις αυτό που σου λέω, ξέρω που είναι η οικογένειά σου, θα βλάψω την οικογένειά σου, θα βλάψω το παιδί σου, μου χρωστάς χρήματα, γιατί ήρθες εδώ, για παράδειγμα, για τη μεταφορά σου. Δεν θα σου δώσω το διαβατήριό σου. Έχω φωτογραφίες σου και αν δεν το κάνεις, θα τις βγάλω παρά έξω. Και μια άλλη περίπτωση που είχα ακούσει, ας το κάνουμε να το ανεβάσουμε και δεν θα το δει κανείς. Και μετά να ανεβαίνει. Αυτό είναι το να γίνει παρά τη θέλησή σου και... Όχι παρά τη θέλησή, εντάξει. Είναι κάτι που γίνεται για οικία χρήση και ξαφνικά βρίσκεται δημοσιευμένο. Αλλά υπάρχει τρόπος κάποιος να εκβιάσει, ναι. Με ψυχολογικό. Το πιο απλό, αυτό που σου είπα για την οικογένειά σου. Ξέρω που είναι η οικογένειά σου και θα βλάψω την οικογένειά σου. Αν δεν κάνεις αυτό που σου λέω και αν δεν συνεχίσεις να κάνεις αυτό που σου λέω. Και μένει ο άλλος και υποκύπτει ουσιαστικά. Ναι. Τι να κάνει. Ναι. Είχαμε αρκετές περιπτώσεις με το παίρνω υλικό, στέλνω υλικό γιατί θα ήταν για ιδιωτική χρήση ή για οτιδήποτε και μετά καταλήγει οπουδήποτε αλλού εκτός από ιδιωτική χρήση. Ακριβώς. Και θέλει προσοχή. Ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω κάτι για αυτό το κομμάτι, γιατί κάποιος να στείλει υλικό. Δεν σκέφτεται κάποιος ότι μπορεί να διαρρεύσει. Τόσα ακούμε. Εντάξει, και το να στείλει σταλθήκε. Τελειώσε. Ναι. Υποτίθεται πιστεύεσαι κάποιον με τον οποιοδήποτε τρόπο, είτε για τον ΑΒ λόγο, έχεις το 100% εμπιστοσύνη, στέλνεις το τι είναι να στείλεις, κάνετε τι είναι να κάνετε, όπως και να έχει. Αλλά μετά, πώς καταλήγει αυτόν κάπου αλλού. Αυτό είναι... Δυστυχώς είναι πολύ εύκολο να ανέβει. Και υπάρχουν και πάρα πολλές πλατφόρμες πλέον για να ανέβει. Ναι. Δυστυχώς, ναι. Και δυστυχώς θα καταλήξει δακτυλοδεικτούμενος αυτός που θα στείλει το υλικό για ιδιωτική χρήση και όχι αυτός που το ανέβασε. Ακριβώς. Ενώ στην ουσία έπρεπε... Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου πείτε, για να κλείσουμε έτσι όμορφα το επεισόδιο μας, πώς μπορεί ο κόσμος να βοηθήσει την οργάνωση, πώς μπορεί να σας βρει, πώς μπορεί να γίνει εθελοντής και πώς μπορεί να παρέχει στο έργο που κάνετε στο ελάχιστο.
Και να πούμε ξανά που μπορούμε να βρούμε τα βιβλία και να πούμε ότι έχετε και βραχιολάκια, θέλει κάποιος να στηρίξει τον οργανισμό. Οπότε είναι ο λόγος σε εσένα. Λοιπόν, μπορεί να μας βρει μέσω της σελίδας μου το Facebook και στο Instagram. Η φόρμα μέλους, αν θυμάμαι καλά, είναι στη σελίδα και έχει και πληροφορίες για το πώς κάποιος μπορεί να βοηθήσει εθελοντικά. Πλέον ο οργανισμός επικεντρώνεται κυρίως σε καμπάνιες ενημέρωσης και σε αρκετές καμπάνιες σε συνεργασία με ομάδες των κατεχομένων, όπως είπα και πριν, για να αναδείξουμε το πρόβλημα και εκεί. Το πώς μπορεί να μας βρει, τα βιβλία, τα βραχιολάκια, οτιδήποτε, μπορεί κάποιος να μπει πάλι στη σελίδα στο Facebook και εκεί πέρα είναι όλα αναλυτικά, στο Cyberstop Trafficking. Εννοείται ότι οποιοδήποτε μπορεί να επικοινωνήσει και μαζί μας, είτε εδώ, είτε μέσα στα social media, στο YouTube, UCY, που μπορούμε να σας φέρουμε εμείς σε επαφή. Εννοείται, ναι. Και να σας στείλουμε εμείς οτιδήποτε χρειάζεστε. Σίγουρα θέλουμε καινούργια μέλη, τα οποία θα συμμετέχουν και στις συνεδριάσεις και θα λένε τη γνώμη τους και θα προτείνουν καινούργια πράγματα. Και εθελοντές για δράσεις, ενημερώσεις και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, ευχαριστούμε Παρασκευή. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Μαζί μας. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθες. Νομίζω λύσαμε αρκετές από τις απορίες του κόσμου, θεωρώ. Ναι. Αν υπάρχουν απορίες κι άλλες, το κάνουμε και σε δεύτερον επεισόδιο. Εννοείται. Οπότε αν υπάρχουν είμαστε διαθέσιμοι. Αν υπάρχουν οποιασδήποτε απορίες, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας και να συνεχιστεί να λύσουμε τις δικές σας απορίες την επόμενη φορά σε αυτό το επεισόδιο, σε άλλο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα να πω τα τυπικά του τύπου like, subscribe, share, παντού. Και θα σας δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Τέλεια.